Γεια σας παιδιά. Σε αυτό το βίντεο προϋποθέτω αυτά που έχετε δει από τα προηγούμενα στο YouTube. Βρίσκομαι εδώ μπροστά στο αρχείο από το Α1, το οποίο αυτό δεν έχει σημασία, μπορεί να είναι από οποιοδήποτε τμήμα. Και ας υποθέσουμε ότι το έχουμε βάλει στη σειρά. Εντάξει, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε, όπως θυμάστε και από τα μαθήματα, είναι καταρχάς να σβήσουμε αυτό το μαγνητάκι άμα είναι αναμένο. Πάμε λοιπόν εδώ, αφού τα βάλουμε στη σειρά, έτσι, τα βάζουμε εδώ. Υποθέτω ότι είναι στη σειρά, σας λέω, παρότι μπορεί και να μην είναι στη σειρά τα συγκεκριμένα. Δεν έχει καμία σημασία αυτό. Λοιπόν, βλέπετε εδώ το κάνω ένα-ένα τα αρχεία. Τελειώσανε. Πάμε και εδώ. Και ξαναπάμε στην αρχή. Λοιπόν. Εάν θέλω τώρα που έχω εδώ ένα κενό να τα ενώσω όλα μαζί, έτσι, κάνω ένα δεξί κλικ, τα πιάνω όλα από εδώ και τα βάζω έτσι. Λοιπόν, τι άλλο μπορώ να κάνω? Αν θέλω να κόψω κάποια τμήματα και να μην ακούγονται καθόλου, που είναι στην αρχή ή στο τέλος, όπως σας έχω πει και στα μαθήματα, υπάρχει εδώ με το που θα βάλω στην άκρη ενός κομματιού το Gersora, εδώ βλέπετε στην άκρη του κομματιού του item, έτσι τα λέει το Reaper, μπορώ να κλείσω ή να το ανοίξω σαν συρταράκι και έτσι το τέλος να μην ακούγεται. Το ίδιο μπορώ να κάνω και από την αρχή εδώ. Ένας άλλος τρόπος να κόψω ένα κομμάτι από εδώ είναι να πάω εδώ τη γραμμούλα στο σημείο που θέλω να κόψω, εδώ παραδείγματος χάρη, αν θέλω να το κόψω εδώ, και πατώντας δεξί κλικ μου βγάζει την επιλογή Split Items at Cursor. Split Items at Cursor, εδώ. Και δίπλα έχει μία συντόμευση, δηλαδή άμα πατήσω το πλήκτρο S θα κάνει το split. Σε εσάς μπορεί να είναι κάτι άλλο, όπως για παράδειγμα Ctrl και S ή Shift και S. Σε μένα είναι S. Λοιπόν, εδώ λοιπόν μπορώ να πατήσω κατευθείαν Split Item at Cursor και να το χωρίσει αυτό το κομμάτι και μετά να πατήσω Delete και να σβηστεί. Κάνω τώρα Undo. Το Undo βρίσκεται εδώ όπως ξέρετε. Undo. Και θα μπορούσα επίσης να πατήσω S εδώ και πάλι Delete. Ώστε να μην χρειαστεί να πάω στο μενού. Τέλος πάντων, επειδή εμείς το θέλουμε όμως αυτό το κομμάτι, έκανα undo την διαδικασία αυτή και πηγαίνω τώρα προς τα πίσω. Τι άλλο λοιπόν πρέπει να κάνουμε αφού τα έχουμε βάλει όλα τα κομμάτια του puzzle στη σειρά? Βλέπετε εδώ από την εικόνα τους ότι έχουν πολύ διαφορετικές εντάσεις μεταξύ τους αυτά τα κομμάτια. Πάμε λοιπόν στο κάθε κομμάτι, αν επιλέξουμε μια μέση ένταση όπως είναι αυτή, ας πούμε ότι είναι μια μεσαία ένταση αυτό εδώ, έτσι, προσπαθούμε να τα βάλουμε όλα στην ίδια ένταση. Πιάνουμε από εδώ αυτό το κουμπάκι και το τραβάμε πάνω μέχρι ότου η ένταση να γίνει αυτή που θέλουμε. Τα κάνουμε λοιπόν όλα περίπου ίδια. Έτσι, δεν το κάνω τώρα με μεγάλη λεπτομέρεια, το κάνω μέχρι εκεί που μας ενδιαφέρει για αυτό το βίντεο, απλά και μόνο για να το μάθετε. Εδώ ας πούμε για παράδειγμα είναι πάρα πολύ σιγανό αυτό το κομμάτι και θέλουμε να το πάμε πιο δυνατά. Το πάμε λοιπόν εδώ. Εδώ. Βλέπετε τώρα αυτό βγήκε υπερβολικά δυνατά. Πάμε λίγο, το ρυθμίζω έτσι ώστε να είναι περίπου όλα στην ίδια ένταση. Όπως λοιπόν όμως είπαμε και στα μαθήματα, έχουμε δύο προβλήματα. Το ένα πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές όταν γράφαμε τις προτάσεις αυτές από τον Σεφέρη, ακούγονταν διάφορα πράγματα όπως ας πούμε μηχανάκια απ' έξω ή διάφοροι συμμαθητές σας τέλος πάντων που έπαιζαν έξω και κάναν γυμναστική κτλ. Και αυτό δεν το θέλουμε. Δεν θέλουμε λοιπόν να δούμε κάτι τέτοιο. Τι μπορούμε να έχουμε αυτές τις εγγραφές μέσα? Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε? Είναι πάμε στα FX εδώ, δηλαδή πατάω αυτό το κουμπάκι εδώ και πάω στα FX και βάζω έναν Equalizer. Ο Equalizer είναι ένα εργαλείο στις ηχογραφήσεις το οποίο μας επιτρέπει να βγάλουμε κάποιες συχνότητες τις οποίες δεν τις χρειαζόμαστε. Ο equalizer που χρησιμοποιεί το Reaper δωρεάν λέγεται REA EQ, το γράφουμε έτσι. R-E-A και μετά EQ.
EQ είναι η συντομογραφία για τον equalizer γενικά. Μόλις κάνουμε διπλό κλικ βγαίνει αυτό εδώ το πολύ όμορφο μενού. Και εδώ τι πρέπει να κάνουμε? Εδώ πρέπει να κόψουμε τις χαμηλές συχνότητες, οι οποίες χαμηλές συχνότητες είναι αυτές που συνήθως δημιουργούν τα προβλήματα. Πάμε λοιπόν και πατάμε εδώ το νούμερο 5. Μόλις το πατήσουμε το νούμερο 5, κάνουμε εδώ Enable. Εδώ που έχει Enabled που είναι κενό, το πατάμε. Enabled. Και στη συνέχεια θα ακούσετε, μπορείτε να το βάλετε να παίζει δηλαδή αυτό. Και το ρυθμίζετε και το πάτε πάνω κάτω όπου εσείς προτιμάτε. Φυσικά μπορείτε να αλλάξετε και τα υπόλοιπα εδώ, το 3 ας πούμε, αλλά δεν χρειάζεται. Αυτό είναι εσείς θα ακούσετε τις διαφορές. Όση ώρα παίζει θα ακούσετε τις αντίστοιχες διαφορές. Λοιπόν, βάζετε λοιπόν αυτό όπου θέλετε, όχι εδώ όμως γιατί είναι σαν να μην λειτουργεί και όχι εδώ γιατί θα τα κόψει όλα και το μόνο που θα ακούτε θα είναι σίγμα. Κάπου εδώ είναι το καλύτερο για το συγκεκριμένο φίλτρο. Έτσι, από τα περίπου 170 Hz, έτσι το βλέπουμε εδώ 167, μέχρι τα ας πούμε 400 Hz άμα θέλετε να είστε πολύ ριζοσπαστικοί σε αυτό. Έτσι. Λοιπόν, έφυγε αυτό το συγκεκριμένο εφέ. Το κάναμε. Τώρα όμως, επειδή όπως βλέπετε εδώ, θα το ξαναβάλω να το δείτε, έχουμε ακόμα και τώρα που τις φτιάξαμε τις εντάσεις, μέσα στο ίδιο το κομμάτι, εδώ για παράδειγμα, έχουμε μια πολύ μεγάλη ένταση στην αρχή και στη συνέχεια μια πιο μικρή ένταση. Το βλέπετε αυτό, έτσι. Πώς θα το φτιάξουμε να είναι περίπου ίδιες αυτές οι εντάσεις? Δηλαδή, δεν γίνεται να το φτιάξουμε εδώ, γιατί όσο το αυξομειώνουμε, οι διαφορές παραμένουν. Δεν έχει καμία διαφορά. Πρέπει να βάλουμε λοιπόν ένα ακόμα εφέ. Πάμε λοιπόν πίσω εδώ, στα FX, και βάζουμε κάτι που λέγεται compressor. Compressor στα ελληνικά ή CBSTs, αλλά στην πραγματικότητα είναι compressor, το λένε και στα ελληνικά compressor δηλαδή. RIA Comp λέγεται αυτός. Αντιγράφεται αυτό ακριβώς που βλέπετε ένα πληκτρολόγο, έτσι. Και ανοίγουμε και βγαίνει αυτό το παραθυράκι. Τώρα, εδώ βάζουμε το αρχείο μας να παίζει. Και όσο παίζει, κοιτάμε να το φτάσουμε περίπου σε αυτό το ύψος εδώ. Ώστε να είναι περίπου στα πιο πάνω της έντασης, αλλά να μην την κόβει τελείως, να μην είναι δηλαδή εδώ κάτω, ούτε να είναι πολύ ψηλά, ώστε να μην τα πιάνει καθόλου. Θα είναι περίπου εδώ. Και θα δείτε και τα κόκκινα εδώ να πηγαίνουν προς τα κάτω, μέχρι περίπου το -6. Τα αφήνουμε και αυτό. Έγινε λοιπόν η δουλειά. Θεωρούμε ότι έγινε. Ακούστε το λίγο για να καταλάβετε ακριβώς τι κάνουν τα εφέ. Τα εφέ μπορείτε άλλωστε να τα βάλετε και να τα βγάλετε, να τα βάζετε και να τα βγάζετε όπως θέλετε. Δηλαδή, άμα κάνω εδώ τικ και εδώ τικ, το ακούω χωρίς εφέ, ενώ άμα τα τικάρω το ακούω με τα εφέ. Έτσι, οπότε βλέπετε ακριβώς και ποιες είναι οι διαφορές. Αυτά τα εφέ, όπως σας είπα, χρησιμοποιούνται σε όλες τις παραγωγές ήχου, οι οποίες χρησιμοποιούνται σε εκπομπές στο ραδιόφωνο, στην τηλεόραση κτλ. Έτσι, χρειάζονται αυτά τα εφέ, ό,τι και να κάνουμε. Συνεπώς, έχετε μάθει τουλάχιστον μία από τις πολύ συχνές διαδικασίες που χρησιμοποιείται σε όλες τις εκπομπές και στα αρχεία που ανεβαίνουν στο YouTube κτλ. Έτσι. Ή τουλάχιστον τα σωστά αρχεία που ανεβαίνουν στο YouTube, γιατί βέβαια μπορεί κανείς να ανεβάσει κάτι στο YouTube κατευθείαν από το κινητό του. Αλλά όταν θέλουμε να έχουμε σωστό ήχο, το κάνουμε αυτά. Το αφήνουμε λοιπόν αυτό, το φτιάξαμε τώρα, πολύ ωραία, και πάμε να φτιάξετε το αρχείο, το οποίο θα στείλετε σε μένα και θα μου ανεβάσετε εμένα. Εδώ είμαστε. Πάμε λοιπόν στο render. Το ξαναδείχνω λίγο γιατί μπορεί να ήταν πολύ γρήγορο. File και εδώ render. Όταν φτάσουμε στο render λοιπόν, πάμε σε αυτή τη λίστα, εδώ στο format, που στην αρχή σε εσάς θα είναι σε WAV, δηλαδή σε αρχείο κύματομορφής, ασυμπίεστο λέγεται αυτό, και θα το κάνουμε MP3. Αυτό δηλαδή που είναι πολύ πιο μικρό και μπορούμε να το μεταφορτώσουμε πολύ πιο εύκολα σε μια πλατφόρμα στο ίντερνετ. Λοιπόν, εδώ τώρα στο browser πάνω που βλέπετε να έχω πατήσει, κάνουμε ένα browse for directory και αποφασίζουμε σε ποιο αρχείο, σε ποιο σημείο στον υπολογιστή μας, στο σκληρό μας, θα βάλουμε το αρχείο μας και με ποιο τίτλο. Εδώ αποφασίζουμε και το file name. Το file name καλό θα είναι να περιέχει τα ονόματά σας.
Έτσι, να περιέχει τα ονόματά σας. Όλα τα υπόλοιπα είναι μια χαρά. Δεν τα αγγίζετε. Πατάτε render one file. Εδώ μου είπε ότι δεν έγραψα κάποιο όνομα και γι' αυτό μου φωνάζει το πρόγραμμα. Πρέπει να γράψω λοιπόν ένα main file θα γράψω εγώ. Ένα όνομα ας πούμε για να υπάρχει. Render λοιπόν file. Θα δείτε εδώ τι κάνει. Το ξανακάνω λίγο γιατί είχα κάνει ένα μικρό λαθάκι πιο πριν. Render, main file. Εδώ πρέπει να γράφει entire project. Γι' αυτό δεν μου βγάλε τίποτα. Και ξανακάνω ακριβώς με τις ίδιες ρυθμίσεις. Render one file. Και βλέπετε εδώ ότι βγαίνει όλο το αρχείο. Το οποίο τώρα, άμα το κοιτάξετε την κυματομορφή, βλέπετε πόσο πιο ομογενοποιημένο είναι. Δηλαδή πόσο πιο όμοια φαίνονται όλα. Έτσι, πράγμα το οποίο δεν ανταποκρίνεται στην εικόνα που έχουμε μπροστά μας στο βασικό πρόγραμμα. Πατάω τώρα Open Folder για να βρω που είναι το αρχείο μου. Βρίσκω το αρχείο μου εδώ, που το έχω γράψει main file. Και από εδώ και στο εξής, αυτό εδώ το main file θα πρέπει να το μεταφορτώσω σε ένα μήνυμα που θα μου γράψετε στο eClass. Στο eClass έχετε την δυνατότητα να στείλετε μηνύματα στον εκπαιδευτή, δηλαδή στο δάσκαλο. Ανοίγω λοιπόν το browser μου. Μπαίνω μέσα. Ανοίγω αυτό το Α γυμνασίου ήχος εικόνα. Και εδώ έχουμε μηνύματα. Έτσι. Λοιπόν, φτιάχνω ένα νέο μήνυμα μαθήματος. Και εδώ choose file. Και από εδώ διαλέγω το αρχείο ακριβώς εκεί που το είχα βάλει. Και έτσι το στέλνετε. Θα γράψετε εδώ προς εμένα, στην περίπτωσή μου δηλαδή, θα γράψετε Παντούλιας Μιχάλης, εγώ δεν μπορώ να στείλω φυσικά στον εαυτό μου. Θα γράψετε θέμα, το θέμα ας πούμε στην περίπτωσή σας καλό είναι να περιέχει τα ονόματά σας, ποιο group δηλαδή είστε, και εγώ θα τα ακούσω και θα δω, και μπορούμε να τα ακούσουμε φυσικά και στην τάξη και να δούμε πόσο καλή βγήκε η δουλειά σας. Καλή επιτυχία!